πιο πολύ με πειράζει που δεν κύλησε ένα δάκρυ απ' τα μάτια σου, πιο πολύ κι απ' το αντίο μια στιγμή. Αν καταλάβαινες τι ήμουν στη ζωή σου, δεν θα μ' αφήνες να ζω μόνος για δύο. Σ' αγάπησα πιο πάνω κι από μένα, σου στάθηκα στις δύσκολες στιγμές, με δάκρυ όμως πλήρωσα και αίμα τα λάθη μου και τις υπερβολές. Σ' αγάπησα πιο πάνω απ' τη ζωή μου, σου χάρισα τι είχα στη ψυχή, μα αποδείχτηκες καταστροφή μου. Κομμάτια η καρδιά και φταίς εσύ, μόνο εσύ φταίς εσύ. Είχα δει τα σημάδια, μα δεν ήταν δυνατό να κάνω τίποτα, αφού ήδη είχες φύγει. Στο χαπί ήτανε λάθος σου, μα όταν μετανιώσεις σαν θηλιά η ενοχή σου θα σε πληγεί. Σ' αγάπησα πιο πάνω κι από μένα, σου στάθηκα στις δύσκολες στιγμές, με δάκρυ όμως πλήρωσα και αίμα τα λάθη μου και τις υπερβολές. Σ' αγάπησα πιο πάνω απ' τη ζωή μου, σου χάρισα τι είχα στη ψυχή, μα αποδείχτηκες καταστροφή μου. Κομμάτια η καρδιά και φταίς εσύ, μόνο εσύ φταίς εσύ. Σ' αγάπησα πιο πάνω κι από μένα, σου στάθηκα στις δύσκολες στιγμές, με δάκρυ όμως πλήρωσα και αίμα τα λάθη μου και τις υπερβολές. Σ' αγάπησα πιο πάνω απ' τη ζωή μου, σου χάρισα τι είχα στη ψυχή, μα αποδείχτηκες καταστροφή μου. Κομμάτια η καρδιά και φταίς εσύ, μόνο εσύ φταίς. Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Μια άλλη Δευτέρα και πάλι σήμερα κοντά σας, όπως έχει καθιερωθεί στην εκπομπή Νικολέτα Live. Είμαστε και εδώ και πάλι σήμερα πιστοί στο ραντεβού μας. Και σήμερα έχουμε καλεσμένο, φίλες και φίλοι μου, έναν πολύ αξιόλογο τραγουδιστή, ο οποίος είναι από την Κόρινθο, αλλά έχει εδραιωθεί εδώ και κάποια χρόνια στο χώρο της Πάτρας, σαν επαγγελματίας τραγουδιστής πλέον. Μιλάμε, όπως βλέπετε και εσείς μπροστά σας, για τον κύριο Γιάννη Τσίλη, που μας έρχεται απευθείας από το Μετρόπολης της Πάτρας. Καλησπέρα, Γιάννη μου. Καλησπέρα και από μένα, σε όλους τους ακροατές και που βλέπουν και που ακούνε μόνο, εξαρτάται. Γιατί... Μας βλέπουν και μας παρακολουθούν και μας ακούν βεβαίως. Ναι. Να ευχηθώ καλές Δευτέρες, καλές εκπομπές. Ευχαριστώ πολύ και σε σένα και σε σένα, ναι. Και ό,τι καλύτερο για όλους, για όλο τον κόσμο. Για όλο τον κόσμο, να είμαστε καλά πάνω απ' όλα, υγεία. Υγεία πάνω απ' όλα και όλα τα άλλα έρχονται. Ακριβώς, ακριβώς. Λοιπόν, εμείς τώρα πιάνουμε από το γεγονός ότι ακούσαμε προηγουμένως ένα κομμάτι από εσένα, το οποίο είναι ένα καινούργιο τραγούδι που έχει κυκλοφορήσει. Ναι, βγήκε τον Ιούλιο. Βγήκε τον Ιούλιο. Λέγεται «Σε αγάπησα». Είναι σε στίχους του Άρη του Παναγιωτόπουλου και μουσική του Γιώργου του Γιαννικόπουλου. Μάλιστα. Με τα οποία τα παιδιά έχουμε κάνει κι άλλο ένα τραγούδι, το «Με προκαλείς», το οποίο είναι από πέρσι, το καλοκαίρι. Ναι. Και
γενικά έχουν πάει πάρα πολύ καλά τα τραγούδια. Είμαι πολύ χαρούμενος για τη συνεργασία που έχουμε με τα παιδιά. Γιατί... Αυτό το τραγούδι τώρα κυκλοφορεί, έχει κάνει κάποια συνεργασία με κάποια δισκογραφική εταιρεία και έχει κυκλοφορήσει. Όχι, το βγάλαμε καταρχήν στο YouTube. Μάλιστα. Διαδικτυακά. Δηλαδή, για όποιους ακροατής δηλαδή, μας παρακολουθεί τώρα και θέλει να ακούσει τα κομμάτια σου, Βεβαίως. υπάρχουν στο YouTube, έτσι. Υπάρχουν στο YouTube, Μάλιστα, ναι. Και θέλουμε κάποια στιγμή να μαζέψουμε υλικό, να μαζέψουμε 5, 6, 10 κομμάτια. Για να γίνει μια ολοκληρωμένη Και δουλειά. να γίνει μια ολοκληρωμένη δουλειά με τη σωστή φωτογράφηση, με όλα αυτά και να το κάνουμε σε ένα CD όποτε. Ωραία, εμείς σου ευχόμαστε τα καλύτερα. Το κομμάτι είναι πολύ αξιόλογο από ό,τι άκουσα κι εγώ. Ευχαριστώ Με πολύ. πολύ ερωτικό κομμάτι, ας πούμε. Ναι, είναι και ερωτικό ταυτόχρονα κομμάτι. λαϊκό, με Ναι. λαϊκά στοιχεία μέσα. Θέλω να μου πεις τώρα, Γιάννη μου, εσύ το κομμάτι αυτό λέγεται «Σ' αγάπησα». Ο στιχουργός που στο έγραψε λέγεται Άρης Παναγιωτόπουλος. ο κύριος Άρης Παναγιωτόπουλος. Όταν στο έγραφε το κομμάτι για σένα προσωπικά, όσον αφορά την προσωπικότητά σου, εσύ έχεις αναποθέσει και προσωπικό στοιχείο μέσα? Υπήρχε κάποια ιστορία συγκεκριμένη ή στο έγραψε καθαρά και στο έδωσε για να το τραγουδήσεις, να το ερμηνεύσεις? Πήρα κάποια κομμάτια μαζί με τον Γιώργο τον Γιαννικόπουλο που έγραψε τη μουσική. Κοιτάγαμε τους στίχους. Το θέμα είναι να βρεις κάτι και να μπορείς να το αναδείξεις με τον τρόπο που τραγουδάς, να ταιριάζει και η μουσική με το στίχο. Ακριβώς. Και από εκεί και πέρα νομίζω ότι το κάθε πράγμα παίρνει τον δρόμο του. Η ιδέα είναι καθαρά του Άρη. Είναι καθαρά του στιχουργού. Ναι. Δηλαδή δεν είναι ότι ταυτοποιεί εμένα με κάτι που έχω στο μυαλό μου αυτή τη στιγμή. Δηλαδή αν ήταν κάτι που έχω γράψει εγώ, ίσως θα γινόταν να υπήρχε κάποια Πολύ σχέση. ωραία. Σ' αγάπησα λοιπόν, φίλες και φίλοι, από τον κύριο Γιάννη Τσίλη. Ευχόμαστε, Γιάννη μου, να πάει πάρα πολύ καλά το κομμάτι σου αυτό. Ευχαριστώ πάρα Θα πολύ. ακούσουμε στην πορεία από σένα και κάποιο άλλο που έχει κυκλοφορήσει πέρσι. Ναι, το «Μη με προκαλείς». Το «Μη με προκαλείς». Το οποίο είναι στο ίδιο ύφος. Όχι, Με είναι κομμάτι πιο γρήγορο. Ρούμπα. Ρούμπα είναι. Να υποθέσω, ναι. Και είναι λίγο πιο αλήτικο. Μάλιστα. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Τώρα, Γιάννη μου, θέλω να ξεκινήσουμε από το εξής. Εσύ εμφανίζεσαι, και θα μιλήσουμε και για κάποιες άλλες συνεργασίες που έχει κάνει στο παρελθόν. Έτσι, τώρα, από ό,τι μου είπες εμένα νωρίτερα, τραγουδάς 18 χρόνια, μου είπες, έτσι. Τραγουδάω 18 χρόνια. Επαγγελματικά. Επαγγελματικά. Ξεκίνησες δηλαδή τα πρώτα βήματά σου από πολύ μικρή ηλικία. Έπαιζες και μπουζούκι. Ξεκίνησα από 10. Από 10 ετών Από 10 χρόνων ξεκίνησες. να παίζω μπουζούκι, να κάνω show σε μαγαζί. Και αργότερα μου βγήκε το τραγούδι μετά το στρατό. Αν επιτρέπετε, πού ξεκίνησες, πού πρώτα ξεκίνησες, πώς σε είδαν δηλαδή και μπήκε στο χώρο τον καλλιτεχνικό? Στην Κόρινθο έκανα τα πρώτα μου βήματα. Ο δάσκαλός μου που μάθανε μπουζούκι είδε ότι είχα πολύ γρήγορη εξέλιξη και αποφάσισε να με βάλει στο μαγαζί. Να βγαίνω να κάνω ένα ωραίο show. Αυτό σιγά σιγά Εξελίχθηκε. εξελίχθηκε. Ναι. Είχες αποκτήσει και το Δηλαδή κοινό σου. 12-13 χρονών έπαιζα κανονικά μπουζούκι σε μαγαζί, λες και ήμουν ένας μπουζουξής που έπαιζε 15 χρόνια. Πολύ ωραία, ναι. Και στην πορεία μου βγήκε και το τραγούδι, στο στρατό. Αναγκαστικά με βάλα να τραγουδήσω και τελικά μου βγήκε σε καλό. Και τελικά μετέπειτα το εξέλιξε και Ναι. το είδες επαγγελματικά πλέον. Ναι. Μα μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω και με γεμίζει απόλυτα. Για πες μου, πώς νιώθεις δηλαδή, θέλω να μου πεις λίγο τα συναισθήματα ενός καλλιτέχνη. Σαν και εσένα που είσαι τώρα κάποια χρόνια στο χώρο, αρκετά, και πώς νιώθεις όταν ανεβαίνεις στην πίστη, δηλαδή τι σε μάγεψε σε αυτό το επάγγελμα? Βασικά μου αρέσει να βλέπω τους ανθρώπους από κάτω που έρχονται να περνάνε καλά. Αυτό μου κάνει και νιώθω απίστευτα, δεν μπορώ να σου το εξηγήσω το συναίσθημα. Το φαντάζομαι. Και γενικά, κι εγώ όταν έχω προβλήματα, προσπαθώ να τα αφήνω στην άκρη και να μπαίνω μέσα στο τραγούδι, να ζω αυτά που λέει το τραγούδι, για εκείνη τη στιγμή, για αυτό και το λεπτό που το λέω. Και όλο αυτό το πράγμα δηλαδή με κάνει και με ηρεμεί τόσο πολύ και με ξεκουράζει ψυχικά και φεύγω από τη δουλειά μου μετά, είμαι σαν αρνάκι που λένε. Ναι, δηλαδή σε γεμίζει με λίγα λόγια και πολύ μαγιάζει καλά. ταυτόχρονα. Ναι. Και όπως και κατά συνέπεια δηλαδή με αυτό το επάγγελμα που κάνεις εσύ, ας πούμε, διασκεδάζεις και τον κόσμο και... Ναι, αυτό. Άμα βλέπω ανθρώπους και περνάνε καλά από κάτω, είναι ό,τι καλύτερο για μένα. Αλλά δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου να κάνω άλλη δουλειά. Να κάνεις κάποια άλλη δουλειά, όχι. Δηλαδή, αν δω ότι κάποια στιγμή δεν μπορώ να τραγουδήσω, πάθω κάτι κουφιά η ώρα και δεν ξέρω τι θα πάθω. Ψυχολογικά πάντως πολλά. Θα υπάρχει πρόβλημα τότε. Μεγάλο πρόβλημα, σίγουρα. Μάλιστα, πολύ ωραία. Εμείς ευχόμαστε ολόψυχα καλή επιτυχία που Ευχαριστώ. θεωρώ είναι δεδομένη γιατί πάει πάρα πολύ καλά το κομμάτι. Εγώ έχω ακούσει πάρα πολύ καλά λόγια και από τον περίγυρό σου, δηλαδή όταν αναφέρομαι σε περίγυρο, εννοώ κάποιους καλλιτέχνες από την Πάτρα για σένα, ο συναδέλφους σου, ότι είσαι πολύ καλό παιδί, πολύ καλό άτομο. Και κατά συνέπεια και πολύ καλός τραγουδιστής, δηλαδή είσαι αγαπητός τραγουδιστής. Ναι. Αυτό είναι καλό, ναι. Είναι καλό, βεβαίως είναι καλό. Θέλω να μου πεις εσύ,
έχεις καλές σχέσεις με κάποιους συναδέλφους σου? Δηλαδή γενικότερα με κάποιους που μπορεί να συνεργάζεστε τώρα, στο παρόν, ας πούμε, που είσαι εκεί στο Μετρόπολης, αλλά και παλιότερα, η σχέση με τους άλλους συναδέλφους πώς είναι γενικότερα? Κοίταξε, γενικά είμαι ένας χαρακτήρας που είμαι πάρα πολύ ήρεμος, που κοιτάω να κάνω τη δουλειά μου, αυτό που πρέπει να κάνω, και να μην μπλέκομαι ανάμεσα σε άλλα πράγματα. Και είμαι και ένας άνθρωπος που είμαι ευθύς, που έχω να πω ό,τι έχω να πω, το λέω, δεν κρύβομαι. Και αυτό πιστεύω ότι με τα χρόνια, ξέρεις, κερδίζεις πράγματα, δεν χάνεις. Και ποτέ δεν έχω τσακωθεί με έναν συνάδελφό μου. Δηλαδή, να σου πω, από το 2003 είχαμε δουλέψει με τον Αντρέα τον Κούφι στο σκυλάδικο VIP στην Αθήνα. Είχαμε γνωριστεί από τότε. Ο Αντρέας ήταν παιδάκι τότε. Πολύ μικρός. Τους ξέρω χρόνια δηλαδή. Και ούτε εγώ έχω να πω κάτι για αυτούς, ούτε αυτοί έχουν να πούν κάτι για μένα. Ναι, νομίζω εγώ ότι είσαι υπείων τον άνθρωπος και δεν θες να προκαλείς διχόνοιες, ας πούμε. Όχι, εγώ κοιτάω να κάνω τη δουλειά μου όπως πρέπει να την κάνω. Σωστά. Και έτσι πρέπει να λειτουργεί ένας επαγγελματίας, βεβαίως. Αυτό. Δηλαδή δεν μπαίνω σε άλλες διαδικασίες. Αν με πειράξει όμως. Απλά ξέρεις γιατί στο λέω αυτό. Εντάξει, μιλάμε τώρα σε γενικότητες. Επειδή αυτός ο χώρος είναι ανταγωνιστικός. Είναι αρκετά ανταγωνιστικός και ο ένας θέλει να είναι καλύτερος από τον άλλον, ας πούμε. Εντάξει, αυτό το δείχνει πάνω στο πατάρι στην πίστα. Ακριβώς. Εσύ όταν αντιληφθείς ότι υπάρχει κάποιος συνάδελφός σου, π.χ. Γενικά μιλάμε τώρα, υποθετικά μάλλον, που μπορεί να είναι έτσι, ας πούμε, ανταγωνιστικός και να σου δημιουργεί πρόβλημα. Καταλαβες. Τι κάνεις σε αυτήν την περίπτωση? Κοίταξε, άμα μου δημιουργήσει πρόβλημα ούτως ώστε να φαίνεται προς τα έξω και με επηρεάσει εμένα ψυχολογικά, θα κάτσω το κουβεντιάσω και θα το πρώτα μαζί του και αν δεν βρω άκρη, θα κάνω τις ανάλογες ενέργειες. Σωστά. Από εκεί πέρα, αν είναι ανταγωνιστικός πάνω στη δουλειά, αυτό είναι καλό. Για τη δουλειά μιλάμε, είναι ανταγωνιστικός. Αν είναι ανταγωνιστικός στη δουλειά είναι καλό, γιατί και εμένα θα με κάνει ακόμα καλύτερο. Σωστά. Δηλαδή, δεν θα μπω στο τρυπάκι να κάνω κάτι άλλο άσχημο. Όχι, βέβαια. Θα με κάνει να προσπαθήσω ακόμα περισσότερο σε αυτό που κάνω. Συμφωνώ απόλυτα. Λοιπόν, Γιάννη μου, τώρα εσύ, όπως αναφέραμε και προηγουμένως, βρίσκεσαι σε ένα χώρο, εμφανίζεσαι τώρα. Έτσι, να μιλήσουμε για το τώρα και θα πούμε στην πορεία και για τις συνεργασίες που έχεις κάνει στο παρελθόν. Ναι. Θέλω να μου πεις ότι εμφανίζεσαι σε ένα χώρο πολύ ζεστό, πολύ φιλικό. Εγώ φέτος δεν έχω έρθει ακόμα, κακώς. Σας περιμένω. Αλλά όσον νούπο θα έρθουμε κι εμείς εκεί. Εκεί είσαστε τώρα, εμφανίζεσαι εσύ Πέμπτη, Παρασκευή, Σαββάτο, έτσι. Πέμπτη, Παρασκευή και Σάββατο. Το Μετρόπολης είναι ένα μαγαζί που είναι 21 χρόνια. Πολλά χρόνια, ναι. Με ποιότητα σε αυτό που παρέχει, έτσι, πάνω απ' όλα. Με καλούς ανθρώπους που αγαπάνε αυτό που κάνουν. Έχουν την Πέμπτη Ladies Night που είναι και το πρώτο ποτό για τις γυναίκες δωρεάν. Κάθε Παρασκευή είναι καλό για εμάς δηλαδή. Βεβαίως, αυτό. Ναι. Κάθε Παρασκευή έχει φοιτητική βραδιά. Μάλιστα. Με άλλες τιμές για τους φοιτητές. Και το Σάββατο είναι Σάββατο, εντάξει. Είναι μια μέρα που βγαίνει όλος ο κόσμος έξω. Και υπάρχει μεγαλύτερη προσέλευση κόσμου. Ναι. Αλλά και δεν έχουμε τέτοιο θέμα. Γιατί και 3 μέρες είναι το ίδιο. Πάτε πάρα πολύ καλά. Αυτό το μαγαζί πάντα πήγαινε καλά. Ναι. Ήταν ένα μαγαζί που προσελκύει τον κόσμο, δεν ξέρω. Έχει μια άβρα θετική. Έχει μια άβρα θετική. Είναι και πολύ ωραίο ζεστός χώρος. Μπορεί να πάει κάποιος να κάτσει και όρθιος να πει το ποτό και μπορεί σε τραπεζάκι. Βασικά ξέρεις τι μου αρέσει αυτό το μαγαζί. Μου αρέσει που έχει την αμεσότητα του τραγουδιστή με τον πελάτη. Δεν υπάρχει πίστα. Ναι, είναι πολύ δηλαδή, γινόμαστε ένα πράγμα όλοι. Ακριβώς. Και είναι παρεΐστικο. Γενικά η όλη η ιστορία. Αυτό μου αρέσει και εμένα εκεί. Και νιώθω δηλαδή ότι λες ένα τραγούδι να το τραγουδήσει ο κόσμος και κουνιέται το μαγάζι ολόκληρο. Ακριβώς. Γίνεστε με τον κόσμο ένα που αυτό, πολύ σημαντικό. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έχω ξανασυνεργαστεί με τα παιδιά πρόπερση. Ήσουν εκεί παλιότερα, ναι. Είχα πάει το 2011. Κάναμε μια πολύ καλή σεζόν. Όπως και φέτος νομίζω ότι πήγε πάρα πολύ καλά. Έχει ξεκινήσει πάρα πολύ καλά. Ακριβώς, ναι, πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα εκεί θέλω να μας πεις λίγο με κάποιους συνάδελφους που εμφανίζεστε μαζί. Θες να μας αναφέρεις ποιοι άλλοι εμφανίζονται εκεί μαζί σου? Βεβαίως. Είναι ο Νίκος ο Αδάμ, ο οποίος είναι γνωστός πατρινός από το X Factor. Ξέρω, ναι. Έτσι, σταθερή αξία και έχει κάθε μέρα βελτιώνει ακόμα περισσότερο και πάει πολύ καλά. Τα πάτε είναι καλά πολύ με φίλος τον Νικόλα μου. τον Αδάμ. Με όλους θα πάω καλά, με όλους. Είναι ένα άλλο παιδί νέο, ο Στέφανος ο Στεφανόπουλος. Ο οποίος είναι πάρα πολύ ταλαντούχος. Μου είπες και προηγουμένως ότι είναι πάρα πολύ καλός. καλός. Είναι πάρα πολύ ταλαντούχος και τον περιμένουν πολλά. Είμαι σίγουρος. Έχει μέλλον δηλαδή. Έχει μέλλον, ναι, έχει μέλλον. Και πάλι είναι μια κοπέλα η Μαρία η Κρούσκου, η οποία είναι πατρινιά, αλλά έλειπε Αθήνα από ό,τι ξέρω. Το καλό είναι ότι δεν είναι φαγωμένη εδώ και σταθερή και αυτή η αξία. Πολύ καλή στη δουλειά της. Γενικά έχουμε κάνει ένα team που
είμαστε καλά μεταξύ μας και αυτό βγαίνει προς τα έξω και το καταλαβαίνει και ο κόσμος. Είναι παραΐστικο το όλο και έχετε δέσει και σαν ομάδα. Έχουμε δέσει σαν ομάδα. Πολύ ωραία. Μάλιστα. Είναι ο Στέλιος ο Αμπατζής που έχει αναλάβει το πρόγραμμα χρόνια, έχει δουλέψει αποθέωση, χάραμα, πολύ καλός μουσικός και έχει κάνει εξαιρετική δουλειά με το πρόγραμμα. Όλη η ορχήστρα είναι παιδιά από την Πάτρα, δικά μας παιδιά. Πολύ ωραία, ναι. Και η διεύθυνση εκεί είναι υπεύθυνος ο κύριος Μητρόπουλος, μου είπες. Ο κύριος Στάσος Μητρόπουλος μαζί με τον Δημήτρη τον Μούζο, ο οποίος είναι και απάνω στο πατάρι, παίζει μπουζούκι και έχει κάποιο ποσοστό στο μαγάζι. Αυτά μικρή σημασία έχουν. Το θέμα είναι ότι είναι μια επιχείρηση που δουλεύει, είναι πολύ υγιής. Και πάμε όλοι με χαρά. Δηλαδή, εγώ περιμένω πότε θα έρθει η Πέμπτη να πάω για δουλειά. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό στη δουλειά σου να υπάρχει καλό κλίμα, να το πω Βεβαίως. διαφορετικά, θετικό κλίμα και να μπορείς. Γιατί αποκτάς και άλλη διάθεση όταν είναι καλό το κλίμα και γενικά και οι συνεργασίες. Και ειδικά άμα υπάρχουν και τόσα προβλήματα που έχει η εποχή μας τώρα. Θέλω λίγο να σε πάω σε αυτό το κομμάτι, μιας και μου τα ανέφερες, γιατί τώρα, μιας και το συζητάμε με όλους που έρχονται εδώ, που παρευρίσκονται μάλλον εδώ, και μιας και ήρθες και εσύ σήμερα, και είναι τιμή μας που σε έχουμε εδώ και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρευρέθηκες. Θέλω να μου πεις λίγο τώρα για την οικονομική κρίση που έχει πλήξει όλο τον κόσμο, σαν πολίτες, και σένα και όλους μας. Όλους. Έτσι. Πώς εσύ βλέπεις τώρα τη νύχτα με αυτά τα σημερινά δεδομένα που υπάρχουν, που υφίσταται όσον αφορά την πολιτική κατάσταση. Ναι. Κοίταξε, επειδή έχω και προλάβει και καλές εποχές, δηλαδή που δουλεύαμε και 7 μέρες τη βδομάδα και παρακαλάγαμε να πάρουμε ένα ρεπό. Πλέον εντάξει, έχει αλλάξει η κατάσταση, εδώ έχει αλλάξει την ημέρα. Πόσο μάλλον δεν θα αλλάξει τη νύχτα. Έχει αλλάξει δυστυχώς. Έχουν πέσει πάρα πολύ τα νυχτοκάματα που λέμε, γιατί και οι επιχειρηματίες προσπαθούν να κατεβάσουν τις τιμές, ώστε να μπορέσει ο κόσμος να ανταπεξέλθει, να έρθει να διασκεδάσει, να μην πληρώσει αυτά που μπορεί. Γιατί κατά ψέματα ο κόσμος δεν έχει λεφτά. Δηλαδή βλέπεις όλοι είμαστε όλοι ζορισμένοι. Παλεύεις για να πληρώσεις υποχρεώσεις, να πληρώσεις τα χαράτσια, δεν ξέρεις που να στρίψεις ώρες. Οπότε είναι συλλογικό αυτό. Δηλαδή, κοιτάμε κι εμείς να ρίξουμε τις τιμές μας στα μεροκάματά μας, να ρίξει και ο επιχειρηματίας τις τιμές σε αυτά που πουλάει, για να μπορέσει να μπει ο κόσμος μέσα, να χαλάσει αυτά τα 5-10 ευρώ που μπορεί, τα 20, ό,τι μπορεί ο καθένας, ώστε να πει ότι βγήκα και διασκέδασα. Ώστε για να μπορεί να βρει μια λύση και για να μπορεί να διασκεδάσει και να το φέρουμε σε μια ισορροπία. Και να ξεχάσει λίγο τα προβλήματά του. Έτσι. Εσύ θέλω να μου πεις τώρα, ο κόσμος εκεί που έρχεται, μιας και έχει πολλά προβλήματα έτσι, που τον απασχολούν, θέλω να μου πεις πώς τον βλέπεις σε σχέση με παλιότερες εποχές, ας πούμε, που ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Είναι προβληματισμένος? Σίγουρα. Σίγουρα, όλοι προβληματισμένοι είμαστε. Και εσύ και εγώ. Όλοι μας. Εντάξει, ειδικά όταν πουλάς αλκοόλ το οποίο σε χαλαρώνει και σε κάνει να απελευθερώνεσαι, βλέπεις διάφορα. Δηλαδή, μπορεί ο άλλος εκεί που κάθεται ξαφνικά να βάλετε κλάματα. Να υπάρχουν και τέτοια. Είμαστε ευάλωτοι πλέον σε όλα. Εδώ έχουν παρατηρήσει, συγγνώμη τώρα που παρεμβαίνω, αλλά έχουν παρατηρήσει τελευταία ότι παρακολουθούμε πολλές αυτοκτονίες. Ναι, έτσι, δεν είναι τυχαίο τώρα αυτό που συμβαίνει. Έτσι. Δηλαδή έχει κάποιος άλλος προβλήματα οικονομικά. Παλιότερα δεν έβλεπες τέτοια σκηνικά και γεγονότα. Όχι. Και αν γινόταν θα είναι μέρα με τη μέρα παρακολουθείς και ένα ευτράπελος εισαγωγικά. Το οποίο λες πώς γίνεται αυτό το πράγμα, δηλαδή έχει κάποιες οικονομικά προβλήματα και καταφεύγει σε αυτή τη λύση, έτσι. Ναι. Που είναι ακραία η λύση αυτή για τον κόσμο, ας πούμε, γενικότερα. Τώρα σκέφτεσαι να κάνεις οικογένεια. Βέβαια, γιατί σκέφτεσαι πολλά πράγματα, δεν είναι απλά τα πράγματα. Εγώ το βλέπω και τον εαυτό μου. Δηλαδή, θυμάμαι παλιά που δουλεύαμε πάρα πολλές μέρες και παίρναμε πολύ παχιά μεροκάματα. Ήταν καλά τα μεροκάματα, καμία σχέση με τώρα, να πούμε, έτσι. Τώρα έχουν βέβαια, πέσει. όσο περισσότερα έπαιρνες, τόσο περισσότερα χαλούσες, έτσι. Ναι, εντάξει, ναι. Αλλά το βίωσα κι εγώ. Πήγε δηλαδή το 2007 που κατέβηκα εδώ στην Πάτρα, στο Χάραμα που ήρθα για δουλειά. Τι να σου πω τώρα, ήταν φοβερές εποχές. Ήταν πολύ καλές 7, εποχές. 8 και 9 που δούλεψα τα 3 καλοκαίρια σε στο Χάραμα το καλοκαιρινό. Πέρασα απίστευτα. Έβγαλα λεφτά. Τελειώσαν αυτά. Είχες άλλη διάθεση, άλλη ψυχολογία, το συζητάω τώρα. Τώρα τελειώσαν αυτά. Τώρα πλέον είναι επιβίωση. Τώρα πλέον είναι επιβίωση και δεν ξέρουμε αν αύριο θα υπάρξει μεροκάματο, σωστά. Έτσι. Για όλους δηλαδή είναι κυλιόμενα τα πράγματα. Δεν ξέρεις που πατάς και που μπορείς να βρεθείς αύριο.
Λοιπόν, γι' αυτό κάνουμε το σταυρό μας, να είμαστε όλοι καλά, πρώτα να έχουμε υγεία και κατά δεύτερον να μπορούμε να επιβιώσουμε. Λοιπόν, τώρα εσύ είσαι ένας άνθρωπος, Γιάννη μου, που έχεις δημιουργήσει οικογένεια, έτσι δεν είναι? Είμαι πλέον ερωτικός μετανάστης στην Πάτρα. Ερωτικός μετανάστης, πολύ ωραία το έθεσες. Λοιπόν, είσαι ερωτικός μετανάστης από την Κόρινθο και έχεις μεταβεί τώρα στο χώρο της Πάτρας. Τουλάχιστον είμαι στην Πελοπόννησο ακόμα. Είσαι στον Πελοπόννησο, μάλιστα, πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα θέλω να μου πεις ότι έχεις δημιουργήσει οικογένεια εδώ και 2,5 χρόνια περίπου. Ναι. Τώρα, και έχεις και ένα μικρό παιδάκι. Έχω ένα το γιο, οποίο ναι. είναι 2 χρονών ο γιος. Κοντεύει, ναι, το Και Γενάρη. λέγεται το όνομά του Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος. Λοιπόν, τώρα εσύ θέλω να σε πάω εκεί όσον αφορά την οικογένεια και το δεδομένο, ας πούμε, της οικογένειας. Θέλω να μου πεις πώς μπορείς εσύ, ένας οικογενειάρχης πλέον άνθρωπος και ένας άνθρωπος που εργάζεται και δουλεύει τη νύχτα. Είναι εύκολο να συνδυαστούν αυτά τα δύο μέρη, να το πω έτσι, τη ζωή σου? Κοίταξε, πιστεύω ότι άμα έχεις καλή θέληση, όλα γίνονται. Και καλό σύντροφο, να τα λέμε Σίγουρα, αυτά, έτσι, σίγουρα, που μπορεί να βέβαια. κατανοεί. Βέβαια, οι δουλειές μας έχουν δυσκολίες. Η δικιά μου δουλειά μου έχει Είναι δυσκολίες. και μια δουλειά που προκαλεί σε πολλές. Να το πούμε καθαρά, έξω. Μίλα όπως θέλεις, ναι. Ότι προκαλεί και κάποια ζήλια, έτσι. Είναι δηλαδή ένα επάγγελμα το οποίο, επειδή είσαι και σε ένα χώρο, ας πούμε. Εντάξει, τραβάς το ενδιαφέρον. Ακριβώς, τραβάς το ενδιαφέρον και από το γυναικείο φύλο, να το πούμε έτσι. Ναι. Θέλω να μου πεις εσύ πώς σαν άνθρωπος θα ισορροπήσεις αυτά τα δύο πράγματα. Εντάξει, το πάνε να υπάρχει εμπιστοσύνη σε μια τέτοια σχέση, έτσι. Εγώ ίσα-ίσα από τη σύζυγό μου δεν έχω παράπονο, με στηρίζει πάρα πολύ σε αυτό που κάνω και αυτό με έχει εγωιτεύσει και πάρα πολύ, βέβαια, σε αυτήν. Και άμα δεν δίνεις δικαιώματα, είναι όλα καλά. Είναι όλα καλά. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που σήμερα π.χ. σηκώθηκα 7 ώρα το πρωί, παρόλο που δουλεύω νύχτα. Δεν με πειράζει, μου αρέσει να θέλω να ζω τη μέρα, δεν θέλω να χάνω ώρες. Ακριβώς. Γιατί δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει. Ακριβώς. Θέλω να κάθομαι με το παιδί μου, να κάθομαι με την οικογένειά μου, να πηγαίνω τις βόλτες μου, να το ζήσω αυτό το πράγμα. Πώς νιώθεις τώρα που είσαι μπαμπάς, έτσι, και από ό,τι μου έχεις πει δεν υπήρχε. Είσαι καινούριο. Σε αυτό το. Έτσι δεν έχεις ξανακάνει οικογένεια πριν ή οτιδήποτε. Τώρα έχεις δημιουργήσει οικογένεια. Πώς νιώθεις τώρα που είσαι ένα παιδάκι, γεμάτος, Γεμάτος, με μία λέξη. Αν σου έλεγα να επιλέξεις μεταξύ οικογένειας και δουλειά σου. Και αν σου δινόταν, ας πούμε, να σου το πω μάλλον πιο συγκεκριμένα. Αν σε βάζουν σε ένα δίλημμα να επιλέξεις μεταξύ οικογένειας και δουλειάς και δεν υπήρχε κάποια στιγμή συγκεκριμένη δουλειά, τι θα επέλεγες? Κοίταξε, δεν το συζητάω. Μπορεί πριν κάνω οικογένεια να σου έλεγα το αντίθετο, αλλά θα διάλεγα την οικογένεια. Δεν το διαπραγματεύομαι με τίποτα. Ναι, Πιστεύω ότι ο άνθρωπος είναι αυτό πρέπει να κάνει. Δηλαδή, καλές είναι οι δουλειές, καλές είναι τα λεφτά, καλά είναι τα λεφτά και αυτά, αλλά όταν σε ένα πραγματάκι το σοδά μικρό βλέπεις στοιχεία του πατέρα σου, της μάνας σου, του θείου σου, ξέρω εγώ. Σε γεμίσεις και σε κάνει να νιώθεις πλήρης, ναι. Είσαι ευτυχισμένος. Και όταν αρχίσει και μιλάει κιόλας και σου λέει δύο κουβεντούλες. Τώρα έχει αρχίσει και μιλάει. Τώρα είναι. Λέει τα πρώτα που περπατάει. Τώρα περπατάει. Τρέχει. Φυσικά. Τρέχει. Δεν το προλαβαίνω. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα Γιάννη μου θέλω να μου πεις το εξής. Με το ίντερνετ θέλω να μου πεις, μιας και πλέον έχει μπει στη ζωή μας Ναι. πολύ και βλέπεις ότι τώρα, όπως μου ανέφερες και εσύ, είδες και το δικό σου τραγούδι, Ναι. ακούγεται από εκεί. Πώς εσύ, τι σχέση έχεις με το ίντερνετ και τι σχέση έχεις και με το κοινό που σε ακολουθεί? Δηλαδή, θέλω να μου πεις, αν κάποιοι άνθρωποι, ας πούμε, που σε θαυμάζουν, το κοινό σου, πελάτες, αφιερώνεις χρόνο τους ώστε να τους απαντάς σε μηνύματα. Όσο μπορώ, ναι. Όσο μπορώ, ναι. Εντάξει, εγώ ενεργά ασχολούμαι με τον υπολογιστή και το ίντερνετ από το 2006. Το 7 νομίζω μπήκα στο Facebook, που ήταν πολύ λίγα τα άτομα. Είμαι από τους παλιούς δηλαδή. Που είχε πρωτοξεκινήσει όλη η διαδικασία του ίντερνετ. Και στην ουσία, εντάξει, μόνος μου ασχολήθηκα έτσι, έκατσα, έμαθα 5 πραγματάκια. Αφιερώνω κάποιο χρόνο, όσο μπορώ. Είναι ένα μέσο που βοηθάει πάρα πολύ. Σε οτιδήποτε και αν κάνεις, κακά τα ψέματα. Γιατί στη δουλειά σου νομίζω ότι, όπως και πολλούς καλλιτέχνες, μηδενίζει τις αποστάσεις καταρχήν. Ακριβώς. Σε παρακολουθούν παντού, όπως και σήμερα μας παρακολουθούν. Μπορεί να το έχει ο καθένας γιατί είναι πολύ οικονομικό μέσο πλέον. Με μια συνδρομή μηνιαία, ξέρω εγώ, το έχουν όλοι στο σπίτι τους. Και βοηθάει πάρα πολύ σε όλα, και στη δουλειά και στις δημόσιες σχέσεις. Είναι βέβαια λίγο
απρόσωπο. Απρόσωπο, είναι έτσι. απρόσωπο, ναι. Αλλά τουλάχιστον αυτό που θες να κάνεις πάνω στη δουλειά σου, να το προωθήσεις, να το δείξεις, είναι πάρα πολύ φοβερό. Για εσάς ιδίως που είστε και καλλιτέχνες ή για κάποιους ανθρώπους που έχουν να κάνουν άμεση σχέση με το Facebook, είναι η δουλειά τους τέτοια. Ναι. Που μπορούν να επικοινωνούν. Όχι, ναι, είναι κάτι που βοήθησε πάρα πολύ. Πιστεύω όλο τον κόσμο. Αρκεί να το χρησιμοποιείς μέσα σε κάποια πλαίσια. Έτσι. Με σωστό τρόπο, γιατί υπάρχουν εγκυμονούν και κάποιοι κινδύνοι. Καταλαβαίνεις τι λέω, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Λοιπόν, πολύ ωραία μέχρι εδώ τώρα. Εσύ τώρα είσαι κάποια χρόνια εδώ στο χώρο της Πάτρας, έτσι δεν είναι? Θέλω λίγο να μου αναφέρεις και εδώ στην Πάτρα, αλλά και σε κάποιες άλλες πόλεις που έχεις πάει και έχεις συνεργαστεί με κάποιους άλλους καλλιτέχνες. Θέλω να μου πεις λίγο σε κάποιες άλλες πόλεις που είσαι τις συνεργασίες σου στο παρελθόν που έχεις κάνει. Κοίταξε, το καλοκαίρι που μας πέρασε ήμασταν παρέα με την Ελένη την Καρουσάκη, στην Κόρινθο, στη γενέτειρά μου. Στη γενέτειρά σου να πούμε. Πήγαμε βασικά για 2-3 Σαββάτα και κάτσαμε όλο το καλοκαίρι. Πέρασαμε πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Σε ένα μαγαζί εκεί στο Παραλία. Η Καρουσάκη έχει πολύ καλή εικόνα προς τα έξω και νομίζω είναι από τις. Και ο μπαμπάς της νομίζω ήταν. Ναι, έτσι, δεν είναι ο Καρουσάκης. Ναι. Η Ελένη είναι φοβερός άνθρωπος, δηλαδή δεν την ήξερα, τη γνώρισα το καλοκαίρι. Έχουμε μείνει φιλαράκια, τα λέμε ακόμα. Πάρα πολύ καλός άνθρωπος. Εγώ πριν πολύ καλή φωνή και καλή φωνή είναι. Πολύ καλή στη δουλειά της, ναι. Εντάξει, αναγνωρισμένη η Ελένη, τα τραγούδια της, τα σουξέ της. Εγώ ήρθα στην Πάτρα το 2007, ερχόμενος από την Αθήνα. Στην Αθήνα ήμουνα σχεδόν 10 χρόνια. Μου ανέφερε στο σκυλάδικο VIP που είχε τραγουδίσει παλιότερα. Δούλεψα 2 σεζόν στο σκυλάδικο VIP παρέα με τον Θάνο Καλήρη, παρέα με τον Τριαντάφυλλο. Με τον Τριαντάφυλλο, ο οποίος Τριαντάφυλλος τώρα ξανά έχει μπει ενεργά στο χώρο πάλι. Είχε ξεχαστεί, μάλλον είχε αποστασιοποιηθεί για ένα διάστημα. Θέλω να μου πεις πώς ήταν ο Τριαντάφυλλος, επειδή είχαν ακουστεί κάποια. Σε πάω εκεί τώρα, έτσι. Είχαν ακουστεί γι' αυτό ότι ας πούμε είχε. Να το πούμε εισαγωγικά, είχε καβαλήσει το καλάμι, είχε. Εντάξει, δεν ξέρω, δεν θέλω να μπω σε αυτές τις λεπτομέρειες. Πώς σου φάνηκε σε ένα σαν καλλιτέχνης, γιατί είχε αφήσει ένα πολύ καλό και μάλιστα έγραφε έγραφε και κομμάτια. Είχε γράψει σε μεγάλους καλλιτέχνες όπως τον Νάζα Θοδωρίδου, είχε γράψει κομμάτια, ναι. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν πολύ καλός. Ειδικά πάνω στην πίστα ήταν νευρικός, είχε ένταση σε αυτό που έκανε. Με τους συνεργάτες του είχατε καλή σχέση όσον αφορά τη συνεργασία σας? Εγώ είχα τα τυπικά, δηλαδή δεν μπήκα στη διαδικασία να. Εντάξει, αυτά που πρέπει να κάναμε, να πούμε μαζί, τα λέγαμε. Από εκεί πέρα σου είπα, είμαι άνθρωπος που χαμηλώνει τόνων και δεν μπαίνω σε άλλες διαδικασίες. Και το είχα από μικρός αυτό. Και καλά κάνεις. Ναι, και δεν μου έχει βγει σε κακό. Και καλά κάνεις. Αλλά εντάξει, δεν είχαμε θέματα περίεργα, αλλά ούτε είδα κάτι διαφορετικό, κάτι περίεργο. Με τον Θάνο τον Καλήρη, ειδικά. Ο Θάνος είναι φοβερό παιδί. Κάναμε παρείτσα, φοβερός άνθρωπος και αυτός, οικογενειάρχης. Θετικός άνθρωπος. Θετικός άνθρωπος, ναι. Και αυτό που μου έχει κάνει εντύπωση, γιατί έχω δουλέψει με αρκετούς. Έχω δουλέψει με το Σταμάτη Γονίδη. Με το Σταμάτη Γονίδη, πού είχε εμφανιστεί με το Σταμάτη? Είχαμε κάνει εξτρά. Έχει συμπεριλάβει στο τίτλο. Σε διάφορες πόλεις της Ελλάδος, μάλιστα. Πάλι το ίδιο έχω κάνει με την Άντζελα Δημητρίου. Με την Κατερίνα Τεστανίση. Πολύ ωραία. Οποία... Είναι φοβερή η Κατερίνα Τεστανίση, την έχω παρακολουθήσει. παρακολουθήσει. Εγώ την έχω γνωρίσει στο Καραμέλα στην Αθήνα. Φοβερός άνθρωπος. Πήγαινα, είναι φοβερός άνθρωπος και πολύ καλή. Έχει αφήσει ιστορία η Κατερίνα Τεστανίση, δεν το συζητάω. Ναι. Και έχει αφήσει κομμάτια που θεωρούνται περιουσία, να το πω, για το καλλιτεχνικό στερέωμα. Με τον κύριο το Μαργαρίτη. Θέλω να μου πεις από όλους αυτούς που έχει συνεργαστεί, Γιάννη μου, ποιος σου έχει κάνει τη μεγαλύτερη εντύπωση σαν άνθρωπος αλλά και σαν καλλιτέχνης? Κοίταξε, τραγουδιστικά Σταμάτης Γονίδης ήταν κάτι άλλο. Το κάτι άλλο δηλαδή. Εντάξει, ώρες. Όταν είχε όρεξη δηλαδή, μας μούργαινε τελείως. Έχει νομίζω γυρίσματα αυτός. Γενικά έχει κάτι δικό του. Είναι μεγάλος καλλιτέχνης. Είναι μια σχολή μόνος του. Νομίζω είναι και απλός άνθρωπος. Η εικόνα δηλαδή τουλάχιστον που δίνει προς τα μέσα από τον έχω παρακολουθήσει εγώ είναι απλός άνθρωπος. Δεν ξέρετε τι του γίνεται. Και τώρα που παρακολουθώ σε κάποιο site, μάλλον έχει πάρει το χρήσμα, να το πω, και κόρη του, ας πούμε. Δεν το έχω δει αυτό. Ναι. Και το διάβαζα τώρα πρόσφατα σε ένα site. Ναι. Ότι έχει. Δεν το ήξερα, δεν το έχω παρακολουθήσει αυτό. Έχουν πάρει μόνο το οικογενειακό. Γονίδια. Μάλιστα, είναι γονίδια. Εσύ Γιάννη μου, τώρα θέλω να μου πεις, υπήρχε κάποιο γονίδιο στην οικογένειά σου? Παλιότερα δηλαδή, εσύ μπήκες στα καλλιτεχνικά, πλέον είσαι επαγγελματίας, καταξιωμένος, να το πούμε, καλλιτέχνης, όπως και θεωρώ θα έχεις και πορεία, έτσι, γιατί είναι, έτσι δεν είναι? Εντάξει, το λαϊκό τραγούδι, εγώ είμαι στο λαϊκό τραγούδι, λαϊκό οπότε κομμάτι εκεί δεν υπάρχει, δεν σταματάει ποτέ. Μόνο λαϊκά κομμάτια ερμηνεύεις ή μπορείς να ερμηνεύεις και πιο μοντέρνα? Σε εγωιτεύουν, ας πούμε, να τραγουδάς και κάτι πιο μοντέρνο? Κοίταξε,
δεν ταιριάζει και στη χρειά μου, στο ηχοχρώμά μου, να πω κάτι, να πω ρουβά, δεν μπορώ να τα πω. Θα τα πω σωστά, δεν θα τα πω φάλτσα, απλά δεν νομίζω ότι θα περάσει αδιάφορο. Δεν σου ταιριάζει στη δική σου φωνή και χρειά. Κάποια στιγμή που είχα πάει στο Χρήστο τον Νικολόπουλο, που είχαμε κάνει μια συνάντηση στο σπίτι του, έτσι είχαμε πάει να μ' ακούσει και αυτά, μου είχε πει το εξής και μου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση. Μου λέει: Μ' αρέσει η χρειά σου γιατί είναι κάτι μεταξύ Πουλόπουλου και Στράτου Διονυσίου. Δηλαδή, μπορείς να πεις και λαϊκά και να πεις και ερωτικά κομμάτια. Ναι. Λαϊκά ερωτικά, βέβαια. Και βλέπω δηλαδή και τον κόσμο και στο Μετρόπολης τώρα φέτος. Περιμένω την ώρα που θα έρθει η ώρα του πόνου που λένε της καψούρας. Πρέπει να πούμε τα κομμάτια, ξέρεις, για τα ξηράφια. Ναι. Και το περιμένω πώς και πώς. Οπότε εντάξει. Θεωρώ ότι καλό είναι να είσαι μέσα σε όλα. Απλά σε αυτά που σου ταιριάζουν πιο πολύ. Να εστιάσεις εκεί, σε αυτά που σου ταιριάζουν. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, μάλιστα, πολύ ωραία τώρα μας εδώ. Τώρα, θέλω να σε πάω στο εξής. Θα ακούσουμε στην πορεία σε λιγάκι από σένα και κάποιο άλλο κομμάτι σου, όπως προαναφέραμε και προηγουμένως στους ακροατές μας, το οποίο λέγεται «Με προκαλείς». Έτσι, το οποίο, σε σχέση με το πρώτο που ακούσαμε, είναι διαφορετικό, σαν είναι ρούμπα. Είναι ρούμπα, είναι πιο ευχάριστο κομμάτι. Θέλω να μου αναφέρεις λίγο εκεί τους παράγοντες, δηλαδή που το έχουν γράψει. Είναι οι ίδιοι, ο ίδιος συνθέτης του Κούργο, οι ίδιοι συντελεστές, ναι. Ήταν η πρώτη μας επαφή με τα παιδιά. Δεν τα γνωριζόμασταν πριν με τα παιδιά. Έκανα τη γνωριμία, πήγαμε στο στούντιο του Γιώργου, στο σπίτι του, ακούσαμε το τραγούδι, μου άρεσε πάρα πολύ. Το δοκιμάσαμε και μας βγήκε. Και σου βγήκε και το βγάλετε και πήγε πάρα πολύ καλά. Δηλαδή και στο YouTube έχει πάει πάρα πολύ καλά σε χτυπήματα και αυτά. Χωρίς προσπάθειες ιδιαίτερες. Καμία ιδιαίτερη προσπάθεια, ναι. Και ακούστηκε και στην Πάτρα πάρα πολύ και στην Κόρινθο και στο Λουτράκι. Δηλαδή πήγε καλά, πήγε πάρα πολύ καλά. Και είναι ένα κομμάτι που το αγάπησε πολύ ο κόσμος. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα το ακούσουμε σε λιγάκι εμείς. Τώρα λοιπόν, φίλες και φίλοι, ακούμε το δεύτερο κομμάτι του κύριου Γιάννη Τσίλη. Μην με προκαλείς, φίλες και φίλοι. Τα μάτια σου είναι πονηρά και με κολλάζουν, κι αν υποκύψω ξέρω θα καταστράφω. Σίδερα λιώνουν τα κορμιά σαν πλησιάζουν. Μα αν μπλεχτούμε να το ξέρεις, δεν θα φταίω εγώ. Μη με προκαλείς, στο λαιμό σου θα με πάρεις. Θα βρεθούμε τρεις κι όπως πας θα με του πάρεις. Μη με προκαλείς, γιατί έχω αδυναμίες. Είμαι επιρρεπή σου λέω, σε ζήμιες και αμαρτίες. Τα δυο σου χείλη στάζουμενοι όταν με φυλάνε, κάθε σου αγγίγμα βενζίνη στη φωτιά του παραδείσου τα κλειδιά εμείς κρατάμε. Μα στο λέω θα καούμε από το μετά. Μη με προκαλείς, στο λαιμό σου θα με πάρεις. Θα βρεθούμε τρεις κι όπως πας θα με του πάρεις. Μη με προκαλείς, γιατί έχω αδυναμίες. Είμαι επιρρεπή σου λέω, σε ζήμιες και αμαρτίες. Με προκαλείς, στο λαιμό σου θα με πάρεις. Θα βρεθούμε τρεις κι όπως πας θα με του πάρεις. Μη με προκαλείς, γιατί έχω αδυναμίες. Είμαι επιρρεπή σου λέω, σε
σε ζήμιες και αμαρτίες. Μη με προκαλείς, στο λαιμό σου θα με πάρεις. Θα βρεθούμε τρεις κι όπως πας θα με του πάρεις. Μη με προκαλείς, γιατί έχω αδυναμίες. Μη με πειρεπείς σου λέω, σε ζήμιες και αμαρτίες. Αυτό ήταν το «Μη με προκαλείς», φίλες και φίλοι, λοιπόν, όπως ακούσατε και εσείς από τον κύριο Γιάννη Τσίλη. Και εμένα τώρα μου δίνει την πάση ο κύριος Γιάννης, εδώ που έχουμε καλεσμένο, να το ρωτήσω το εξής. Γιάννη μου, το κομμάτι αυτό λέγεται «Μη με προκαλείς». Λοιπόν, εγώ θέλω να μου πεις ποια θέματα στη ζωή σου σε προκαλούν προς το αρνητικό, έτσι, ποια συμβάντα μάλλον να το πω έτσι, και ποια θέματα σε προκαλούν προς το θετικό. Μάλιστα. Τι σε προκαλεί αρνητικά και τι σε προκαλεί θετικά. Ούτως ώστε να αντιμετωπίζεις τα πράγματα θετικά ή αντιστοίχως αρνητικά. Ναι. Αρνητικά θα με προκαλούσε να δω, εντάξει, μια αδικία. Γενικά αυτά που τα παράνομα που λέμε, να δω κάποιον να κλέβει, να χτυπάει κάποιον κατώτερό του. Να υπάρχουν αδικίες με λίγα λόγια. Γενικά, ναι, δηλαδή μπορεί αυτό να με εξοργήσει. Εκεί που είμαι τόσο ήρεμος, μπορεί να γίνω μετά θερίο ανήμερο. Ναι. Και γενικά δεν θέλω να βασικά εξοργίζεται να με πειράζει κάποιος ο οποίος δεν του έχει κάνει κάτι. Δηλαδή, εγώ σου είπα, είμαι χαλαρός, πάντα κοιτάω τον εαυτό μου να τη δουλειά σου κτλ. Και θες να έχεις μια εικόνα σωστή προς τον κόσμο. Αν δω κάποιον και με πειράζει, και μπορώ να γίνω λυσασμένο σκυλί μετά. Όσο ήρεμος φαίνομαι, τόσο δεν κατιέμαι μετά. Να φτάσεις στα άκρα δηλαδή. Ναι. Είμαι, δηλαδή. Τι να πω. Εύχομαι να μην το δω αυτό, τον εαυτό μου να μην το δω έτσι. Αυτό προς το θετικό. Εντάξει, το θέμα είναι τώρα ότι όσο πως είναι η κατάσταση, δεν σου δίνει τη ευκαιρία να κάνεις και πολλά όνειρα για το μέλλον. Έτσι όπως μας έχουν καταντήσει η πολιτεία και η κοινωνία γενικότερα. Η κοινωνία έχει πέσει, έχει χάσει την μπουσουλά της. Κοιτάς απλά να προσφέρεις αυτό που πρέπει στην οικογένειά σου, χωρίς να κάνεις κάτι παράνομο ή άσχημο. Αυτό με προκαλεί, δηλαδή να μπορώ να είμαι εντάξει στις υποχρεώσεις μου και ας μην έχω εγώ τίποτα για τον εαυτό μου. Να προσφέρεις στους υπόλοιπους ή στον περίγυρο, ναι, αυτό που πρέπει να κάνω σαν πατέρας π.χ. στο παιδί μου, δηλαδή πρέπει να γυρίσω τον κόσμο για να το κάνω. Αυτό με προκαλεί. Αλλά όχι με παράνομο τρόπο αυτό. Δηλαδή είμαι άνθρωπος που μου αρέσει να πει όχι με το σταυρό στο χέρι, που λένε τόσο πολύ, αλλά χωρίς να θέλω να πειράσω άσχημα κάποιους άλλους δίπλα μου. Να το κάνω με τον εαυτό μου, με μένα. Να είσαι σωστός προς τον εαυτό και κατά συνέπεια και προς τον περιγυρό σου, στους κοντινούς ανθρώπους. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να μου πεις το εξής. Φίλους όμως, καρδιακούς φίλους, που σε στηρίζουν και στα επαγγελματικά σου και ενδεχομένως και σε προσωπικά σου θέματα. Ναι. Υπάρχουν. Τέτοιοι άνθρωποι δίπλα σου. Υπάρχουν, όχι πολλοί. Είναι μετρημένοι στο ένα χέρι. Βέβαια το γεγονός ότι έχω φύγει, γιατί ο ένας φίλος μου είναι στην Κόρινθο, ο άλλος είναι στα Γιάννενα, π.χ. Το ότι αυτή η υπόσταση όσο να είναι δεν βοηθάει. Βέβαια μπορεί να μιλήσουμε στο τηλέφωνο μετά από ένα μήνα και να είναι λες και έχουμε μιλήσει πριν μια ώρα. Αυτό είναι. Φιλία δεν μετριέται από το πόσες φορές θα μιλήσουμε στην εβδομάδα. Έτσι. Ποια στοιχεία πρέπει να έχει ένας άνθρωπος ούτως ώστε να μπορεί να γίνει φίλος σου? Τίποτα, να είναι ο εαυτός του. Να είναι ο εαυτός του, να είναι ειλικρινής και να του αρέσει η παρέα μου. Και αυτά που κάνω. Ακριβώς, ναι. Δεν νομίζω ότι πρέπει να έχει κάποιο άλλο λόγο. Εντάξει. Το ότι με τη δουλειά που κάνουμε μας περιτριγυρίζουν 1.002 άνθρωποι και εσύ που κάνεις αυτή την εκπομπή, δεν το ζεις. Εντάξει, εγώ τώρα ξεκινάω δειλά-δειλά, δεν είμαι τώρα. Δεν το έχεις ζήσει όμως καθόλου? Εντάξει, κοίταξε να σου πω, ναι, είναι το επάγγελμα τέτοιο που θέλοντας και μη, βλέπεις ανθρώπους που έρχονται δίπλα σου επειδή ας πούμε παρουσιάζεις μια εκπομπή. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι και κάτι. Μια δουλειά κάνουμε, όπως μπορεί να κάνει και κάποιος που μπορεί να είναι οικοδόμος άνθρωπος, έτσι δεν είναι. Κάποιος άλλος μπορεί να είναι οτιδήποτε στη ζωή του, δεν έχει να κάνει αυτό. Απλά, ναι, είναι τέτοια τα επαγγέλματα αυτά
Που έχουν, ας πούμε, για τους άλλους θεωρούν ότι έχουν κάποια λάμψη και σε περιτριγυρίζουν. Ναι, να σου πάρουν λέει και κάτι αυτοί, κάνει να τώρα τσιμπήσουν αυτή ή κάτι κάνει τώρα αυτός που τραγουδάει. Για μένα όμως οι άνθρωποι δεν μετριούνται με αυτό. Δεν είναι λόγος αυτό. Όχι, δεν ώστε είναι να μπορεί να κάνεις. έρθει κάποιος κοντά μου, γιατί εγώ μπορώ να καταλαβαίνω πώς έρχεται κάποιος κοντά μου, όπως και ένας έξυπνος άνθρωπος. Έτσι δεν είναι, άμα έχει έτσι δεν είναι, άμα είναι κάποιος έξυπνος, αντιλαμβάνεται και καταλαβαίνει πώς τον περιτριγυρίζουν και για ποιο λόγο τον περιτριγυρίζουν. Εντάξει, λογικό είναι να συμβαίνει αυτό. Εγώ δουλεύω τόσα χρόνια, έχω δουλέψει σε μεγάλα μαγαζιά, δηλαδή. Και το έχω βιώσει αρκετές φορές. Αλλά είσαι αρκετά αγαπητός, να πούμε. Είσαι αγαπητός. Είμαι άνθρωπος πράγματος που θέλω απλά, αλλά δεν θέλω να φέρω τον άλλο σε δύσκολη θέση. Όταν θα έρθει κάποιος να μου μιλήσει γι' αυτό. Εντάξει, τι είμαι, δεν είμαι και ο Θεός προς Θεού. Θέλω να μου πεις, όταν έρχονται και σου κάποιοι άνθρωποι εκεί, σαν πελάτες σου, τι κομμάτια δηλαδή υπάρχουν, κάποιες παραγγελίες που μπορεί να σου δώσουν ή κάποιοι μπορεί να είναι. Να έχουν κάποια προβλήματα, ας πούμε, να το πω έτσι, και να θέλουν να ξεδώσουν, ας πούμε. Τι κομμάτια, ας πούμε, σου παραγγέλνουν να τραγουδήσεις. Ποια κομμάτια θεωρείς ότι είναι πιο αγαπητά, ας πούμε, προς τον κόσμο, ώστε να. Κοίταξε, τα παλιά λαϊκά πλέον, εδώ και πολλά χρόνια εγώ το βιώνω αυτό, ότι ο κόσμος με αυτά διασκεδάζει. Δηλαδή, οκ, και τα σουξέ και τα αυτά θα τα ακούσει, αλλά στην ουσία για να χορέψει, άμα δεν του βάλεις το βούδα δεν θα χορέψει. Μάλιστα. Έτσι είναι. Άμα δεν βάλεις ένα ζεμπέκικο το βρέχει φωτιά στη στράτα μου, δεν γίνεται. Είναι κάποια κομμάτια που είναι ορόσημο. Είναι ακριβώς. Δηλαδή, οι καλλιτέχνες τώρα. Και υπάρχουν σε όλα τα ρεπερτόρια, να το πούμε έτσι. Δεν είναι σε όλα τα νυχτερινά μαγαζιά. Τραγουδούνται χρόνια και θα τραγουδούνται για άλλα τόσα χρόνια. Θα σταματήσουν. Είναι η πρίκα μας. Ακριβώς. Καζατζίδης, Διονυσίου, Αγγελόπουλος. Είναι η πρίκα μας, της Ελλάδας μας. Ακριβώς. Έτσι. Λοιπόν, τώρα θέλω να μου πεις το εξής. Εσύ, αν αργότερα ολοκληρώσεις αυτό το άλμπουμ, κάνεις και έχεις ολόκληρη δουλειά, έτσι. Θέλω να μου πεις. Και υπάρχει, ας πούμε, και προχωρήσεις, που στο ευχόμαστε ολόψυχα, γιατί θεωρώ ότι έχεις ξεκινήσει πάρα πολύ καλά και έχεις όλο τον δρόμο μπροστά σου για να πας ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις εσύ, ποια κομμάτια σε εγωιτεύουν πολύ από κάποιους μεγάλους καλλιτέχνες και θα ήθελες να το πούμε, να το πω έτσι πιο συγκεκριμένα, να ακολουθείς την πορεία τη δική τους. Όχι την πορεία τη δική τους, γιατί είσαι ξεχωριστή προσωπικότητα και κάθε άνθρωπος είναι ξεχωριστή προσωπικότητα, έτσι. Και σαν καλλιτεχνική προσωπικότητα, ξεχωριστός. Αλλά θέλω να μου πεις ποιος θαυμάζεις πάρα πολύ την πορεία τους σαν καλλιτέχνες. Κοίταξε, θαυμάζω πάρα πολύ την πορεία του Αντώνη Ρέμο π.χ. Που έχει τραγουδήσει με όλο τον κόσμο. Να σε βάλω μετά να μου πεις ένα κομμάτακι προς το τέλος που θα κλείσουμε το Αντώνη Ρέμο. Θα δούμε. Θα σε βάλω οπωσδήποτε να μου πεις ένα κομμάτι ή από τον Αντώνη Ρέμο ή από κάποιον άλλο καλλιτέχνη που εσύ. Νότης Φακιανάκης. Φοβερή πορεία κι αυτός. Τον έχεις παρακολουθήσει, έχεις πάει εκεί που έχει τραγουδήσει ο Νότης Φακιανάκης. Τον έχω δει στη συναυλία. Και μου είχε κάνει και εντύπωση γιατί έβγαινε μια Χάρλι κιόλας απάνω τότε. Ναι. Ο Νότης Φακιανάκης έχει κάτι πάνω του. Είναι ιδιαίτερος. Δηλαδή έχει ένα στήρι χωρίς, ας πούμε, να κάνει κάτι ιδιαίτερο. Κατάλαβες. Έχει ένα τέτοιο στυλ που προσεγγίζει τον κόσμο, χωρίς να κάνει κάτι το ιδιαίτερο. Ας πούμε, λέει το κομμάτι. Ξέρεις. Ναι. Και η φωνή του είναι σταθερή, ρε παιδί μου, δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο. Είναι χρειά του. Είναι χρειά του όμως τέτοια. Δεν ξέρω, έχει, πώς το λέει μια φίλη μου που της αρέσει πάρα πολύ και κάτι λέει νοσταλγία στη φωνή του. Η φωνή του δηλαδή μπορεί να σου βγάλει κάτι που σε συγκινεί, να το πω έτσι. Κοίταξε, καταρχήν είναι πάρα πολύ ευγενής. Εγώ είχα πάει σε μια audition που είχε κάνει για να τραγουδήσω. Και όταν τελειώναμε ο καθένας τραγουδιστής το τραγούδι του, περνάγαμε από εκεί να μας πει κάτι, να μας πάρει το τηλέφωνο μας. Τόσο ευγενικός και τόσο συμπαθητικός. Είναι ευγενικός, γιατί από ό,τι ακούγεται είναι λίγο ιδιαίτερος και δύσκολος σαν άνθρωπος. Εντάξει, μπορεί με τους υπόλοιπους, με τους συναδέλφους όμως θα είναι πολύ οικείος. Φιλικός και πολύ. Δηλαδή, καμία σχέση εγώ όπως το περίμενα. Και είναι, ας πούμε, και πολύ. Όσον αφορά τη δουλειά του. Προσέχει κάθε λεπτομέρεια πάνω στη δουλειά του. Ναι. Τον οποίο τον έχει φτάσει και εκεί που τον έχει φτάσει, έτσι, γιατί δεν είναι ο Φακιανάκης, ας πούμε, τυχαίος. Κανένας δεν είναι τυχαίος. Πιστεύω που έχει κάνει ένα βήμα παραπάνω και έχει αφήσει κάτι πίσω του. Έτσι, δηλαδή δεν είναι τυχαίο που τραγουδάει όλη η Ελλάδα τραγούδια του Ρέμου, του Σφακιανάκη, του Τερζή. Όχι, βέβαια, ναι. Τερζής. Και για να φτάσουν κάποιοι άνθρωποι εκεί, νομίζω ότι έχουν κάτι της παραπάνω, ας πούμε, για να μπορούν, έτσι, δεν είναι? Δεν είναι σίγουρα. Αυτό. Και έχουν και κάτι περισσότερο από κάποιους άλλους. Οπότε. Εντάξει, τίποτα δεν γίνεται τυχαία, γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, τώρα Γιάννη μου, θέλω να μου πεις το εξής, για να κλείσουμε κι εμείς σιγά σιγά. Θέλω να μου πεις εσύ, σαν καλλιτέχνης, προσέχεις την εικόνα σου.
Σαν καλλιτέχνης, ας πούμε, προσέχεις τη διατροφή, στην εικόνα σου, αν γυμνάζεσαι? Όχι, δεν γυμνάζομαι πλέον. Παλιά ναι, τώρα λόγω οικογένειας, λόγω παιδιού και αυτό δεν προλαβαίνω. Έχεις λίγο κάποιες άλλες υποχρεώσεις που σε κρατάνε λίγο, ναι. Περιμένω λίγο να μεγαλώσει το παιδί, θα επανέλθω. Επανέλθεις, Ναι, να πάω λίγο το γυμναστήριό μου, να πάω να τρέξω λίγο σαν άνθρωπος, ναι. Αλλά πάντα πρόσεχα. Έχω αφήσει λίγο τον εαυτό μου αυτόν τον καιρό. Όχι βέβαια ότι προσέχω ότι τρώω. Μια χαρά είσαι. Προσέχω ότι τρώω. Γενικά δεν είμαι άνθρωπος της υπερβολής. Ούτε και στη δουλειά να πιω πάρα πολύ και αυτά. Ποτέ δεν μου άρεσε. Να προσωπάψω στα ρούχα μου, δηλαδή όσο μπορούμε πλέον. Θέλω να μου πεις λίγο σε αυτό το κομμάτι, επειδή οι καλλιτέχνες καταναλώνετε κάποια έξοδα όσον αφορά και την εμφάνισή σας. Ναι. Πλέον με την οικονομική κατάσταση που επικρατεί, εσύ καταναλώνεις ένα ευκαταφρόνητο ποσοστό για την εικόνα σου? Καμία σχέση όπως παλιά. Δηλαδή υπήρχαν εποχές παλιά που μπορεί να ξόδευα για μια σεζόν και 3.000 ευρώ. Αλλά τότε είχαμε και αποδοχές. Δηλαδή, ήταν διαφορετικά, ναι, βεβαίως. Τώρα πλέον, επειδή και τα ανοιχτοκάματα πέσανε, προσπαθείς και εσύ. Προσαρμόζεσαι. Εντάξει, δεν είναι εύκολο. Για τον καθένα δεν είναι εύκολο, βεβαίως. Γιατί όσο να είναι, όταν είσαι τραγουδιστής, δεν μπορεί να φορέσεις το ίδιο πράγμα που θα φοράει και ένας πελάτης. Πρέπει να ξεχωρίσεις κάπου. Να αλλάζεις, να έχεις τις εμφανίσεις σου. Ναι. Σωστά, βεβαίως. Ναι. Οπότε προσπαθείς όσο να είναι να το φέρεις σε ισορροπία. Δηλαδή, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Βοηθάει και το ίντερνετ τώρα πάρα πολύ. Ναι. Δηλαδή, εγώ το χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Καταναλώνεις, έχεις κάνει αγορές μέσω ίντερνετ? Ναι. Γιατί είναι πράγματα τα οποία είναι ξεχωριστά, που δεν τα έχουν τα μαγαζιά. Και όσο να είναι, κάνεις κάποια διαφορά με αυτό. Βέβαια, ναι, φυσικά. Εντάξει. Μάλιστα, πολύ ωραία. Μάλιστα, μέχρι τώρα. Για να κλείσουμε κι εμείς λιγάκι, φίλες και φίλοι, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ σήμερα που παρευρέθηκες εδώ. Εμένα μεγάλη μου χαρά. Να είσαι καλά, θα έρθουμε να σε δούμε και από κοντά, να σε θαυμάσουμε. Και ακροατές μας, φίλες και φίλοι, για όποιος θέλει να απολαύσει τον κύριο Γιάννη Τσίλη μαζί με τους υπόλοιπους συνεργάτες του. Metropolis Live στην Πάτρα, Πέμπτη, Παρασκευή, Σαββάτο ανοιχτά. Λοιπόν, τώρα θέλω να μας πεις για να κλείσουμε ένα τραγουδάκι της αρεσκίας σου, που σου αρέσει εσένα, οποιοδήποτε, ένα μικρό ρεφρενάκι. Θα σε βάλω λίγο σε αυτόν τον κόπο. Δεν είναι τίποτα αυτό. Τι να πούμε, ξέρω εγώ τώρα, με έχεις πιάσει. Ό,τι θέλεις θα μου πεις, ό,τι θέλεις. Λοιπόν. Να σε απολαύσουν και ακροατές μας, γι' αυτό το κάνω. Να πούμε ένα τραγούδι που μου είπες εσύ πιο πριν στο διάλειμμα του Σφακιανάκη. Για πες ένα Σφακιανάκη τώρα, να σε ακούσω. Που το λέμε και στο Metropolis. Και... Το καινούριο του. Το καινούριο του Σφακιανάκη θέλω να πεις, ναι. Λοιπόν, ξέρεις, αυτό δεν το κάνω εύκολα. Δηλαδή μπορεί να τραγουδάω σε 1.000 άτομα μπροστά και να μην έχω. Δεν είναι. Και αυτό είναι λίγο κάπως. Δεν βλέπουμε. Ο κόσμος παρακολουθεί τώρα για να σε απολαύσει. Λοιπόν, δώσε ένα τέλος να αρμόζει. Κάνε μια έξοδο μεγάλη. Να σε χειροκροτήσουμε όλοι. Τα πλήθη μαγέψε και πάλι. Όταν θα μ' αποχαιρετάς, στα μάτια να μη με κοιτάς. Οι λέξεις γίνονται βραχνάς, θυμός και σε σκοτώνει. Όμως να μη με φοβηθείς, είναι θυμός της προσμονής. Στα μάτια μου να μην το δεις, φύγε να τελειώνεις. Δώσε ένα τέλος να αρμόζει. Κάνε μια έξοδο μεγάλη. Να σε χειροκροτήσουμε όλοι. Τα πλήθη μαγέψε και πάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς. Αυτός ήταν ο Γιάννης Τσίλης σήμερα καλεσμένος στην εκπομπή μας. Θα τον ευχαριστήσω για δεύτερη φορά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σου εύχομαι ολόψυχα καλή επιτυχία. Και επίσης καλή επιτυχία στη συνέχεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη μου. Άμα έχουμε τη δυνατότητα θα έρθουμε και στο Metropolis. Βεβαίως θα έρθουμε στο Metropolis. Αλλά γενικότερα καθ' όλη τη διάρκεια της σημερινής σεζόν θα μπορούμε να σε ξανακαλέσουμε. Πολύ ευχαρίστως. Έτσι δεν είναι? Εγώ εύχομαι να πάει καλά και το καινούριο σου κομμάτι που ήδη πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Και γενικότερα ό,τι θέλεις και ό,τι ονειρεύεσαι να μπορεί να. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, Γιάννη μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλο τον κόσμο που ήταν και πάλι σήμερα μαζί μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που μείνατε συντονισμένοι και ήσασταν κοντά μας. Πρώτα Θεός, φίλες και φίλοι, τα λέμε εμείς την επόμενη Δευτέρα 6 με 7. Μέχρι τότε να είσαστε όλοι καλά και να χαμογελάτε. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ.